Την τελευταία διετία παραλάβαμε ένα έργο στο πεδίο του Άρεως, εγκαταλειμμένο από την προηγούμενη διοίκηση και προσπαθήσαμε να το ανατάξουμε. Κάναμε μεγάλες προσπάθειες όσον αφορά τα ζητήματα φύλαξης, υποδομών, καθαριότητας, συντήρησης πρασίνου και φυσικά την ανάταξη των ίδιων των υπαρχόντων, όπως είναι το καφέ Άλσος, των οικοδομών που έχουμε, που σήμερα είναι έτοιμα, από το παλιό οίκημα του Οικονομίδη και τις γαρδένιες που λέμε αυτή τη στιγμή είναι έτοιμες για να παραδοθούν στο κοινό. Ήδη αυτή τη στιγμή προχωράμε στην πλειοδοτικό διαγωνισμό για το οικοδόμημα αυτό που είπαμε είναι έτοιμο του Οικονομίδη και για το ίδιο και τις γαρδένιες. Προχωράμε σε αυτή τη διαδικασία. Το πάρκο έχει αυτή τη στιγμή έχουν φυτευτεί πάνω από 1.800 δέντρα, έχουν πάνω από 2.000 λουλούδια, μέσα σε αυτά είναι οι 30 φυλιές, στο Ροδόνα, στον κήπο του ίδιου του οικήματος του Οικονομίδη. Έχουμε κάνει συνεργασία με το οικονομικό, με το Μπενάκιο για τα ζητήματα του Φίνικα και τις αρρώσκες του Φίνικα που είχε και για τη συντήρησή του. Έχουμε προσπαθήσει να φτιάξουμε όλα τα φώτα που μέχρι τώρα είχαν καταστραφεί από βανδαλισμούς λόγω του ότι δεν υπήρχε φύλαξη, δεν υπήρχε δυνατότητα προστασίας του πάρκου. Τώρα που έχουμε τη δυνατότητα αυτή, αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει στο 95% του φωτισμού και άμα δείτε το βράδυ το πάρκο είναι πλήρως φωτισμένο, αλλά έχει ακόμα μπροστά μεγάλη προσπάθεια σε αυτή την κατεύθυνση. Έχουμε προχωρήσει στην δυνατότητα, επειδή υπάρχουν παραβατικά στοιχεία, προβλήματα τοξικοεξάρτησης από ανθρώπους που χρησιμοποιούν το πάρκο. Έχουμε κάνει μια προγραμματική σύμβαση και θα υπογραφεί μετά το Πάσχα με τον ΟΚΑΝΑ και το ΚΕΘΕΑ για να περιθάψει αυτά τα άτομα που σήμερα βρίσκανε, θα πούμε, μέχρι τώρα στις φιλοσχέσεις του πάρκου φιλοξενία. Προσπαθούμε δηλαδή να ανατάξουμε και να προστατεύσουμε και να βοηθήσουμε και αυτά τα άτομα και να αποδοθεί όσο το δυνατόν το πάρκο στους πολίτες της περιοχής και όχι μόνο της περιοχής, γιατί της Αθήνας, στους πολίτες της Αθήνας που τόσο το έχουν ανάγκη, τόσο καιρό που ήταν κλειστό και δεν έχουν τη δυνατότητα να το ζήσουν. Σήμερα γίνονται διάφορες πολιτικές εκδηλώσεις, πολιτιστικές εκδηλώσεις. Από τα Χριστούγεννα που κάναμε με τη λυρική σκηνή και όχι μόνο, καθημερινά με διάφορους πολίτες οι οποίοι το χρησιμοποιούν με μουσικές εκδηλώσεις. Ο Δήμος Αθήνας φέρνει την μπάλα του εδώ και χρησιμοποιεί για να ψυχαγωγεί στον κόσμο, όπως στις 2, 3 και 4 Απρίλη, την Παγκόσμια Μέρα του Βιβλίου, κάνουμε σημαντικές εκδηλώσεις στο χώρο του Πεδίου του Άρεως για τα παιδιά και όχι μόνο για τα παιδιά, για τους πρόσφυγες, για τα προσφυγόπουλα, για όλα τα παιδιά της περιοχής. Έχουμε ανατάξει και τον κήπιο, το λόφο του Φινόπουλου, που έχουμε κάνει 2.000 άτομα είχαν επισκεφθεί με τα παιδιά και ήταν η πιαγωγία της περιοχής. Και καθημερινά προσπαθούμε να έρθουμε σε συνεργασία με την εκπαιδευτική κοινότητα, έτσι ώστε τα σχολεία της περιοχής, οι μαθητές είτε γυμνασίου, είτε ηλικίου, είτε κυρίως δημοτικού, να το επισκέφτονται και να το χαίρονται. Στο επόμενο χρονικό διάστημα έχουμε βάλει μπροστά τη δυνατότητα να φτιάξουμε και τα συντριβάνια, να φτιάξουμε τα αδερφτικά συστήματα, έτσι ώστε μετά το Πάσχα να έχουμε τη δυνατότητα να όλα τα συντριβάνια να λειτουργούν στο πεδίο του Άρεως. Μέχρι το καλοκαίρι πιστεύουμε ότι θα παραδοθεί πλήρως, στην πλήρη τη λειτουργία του, το πεδίο του Άρεως.